Κεφάλαιο 1-2, εξισώσεις πρώτου βαθμού. Θα κάνω τις ερωτήσεις κατανόησης στη σελίδα 20. Πάμε να δούμε. Λέει άσκηση 1. Στις παρακάτω ισότητες να συμπληρώσετε τον αριθμό που λείπει. Ο αριθμός που λείπει είναι ο άγνωστος χ. Και αυτό που θα κάνω είναι, θα βάλω εδώ το χ για να το βλέπω. Ναι, ξέρω ότι μπορεί να λύσετε αυτές τις εξισώσεις και χωρίς να χρησιμοποιήσετε κανένα χ. Έτσι, 5 και 30 μας κάνει 35. Κάτι που θα κάνατε για παράδειγμα στο δημοτικό. Απλά τώρα, για να εξασκηθούμε, θα λύσουμε όλα αυτά σαν να είναι εξισώσεις, υπό τη μορφή εξίσωσης. Λοιπόν, πάμε λοιπόν, πρώτο, 5 συν χ ίσον 35, άρα χ ίσον 35 μείον 5, αλλάζει το πρόσημο, ίσον 30. Άρα το χ μου είναι ίσο με 30. Β. 5 επί χ ίσον 35. Εδώ δεν έχω 5 συν χ για να μεταφέρω το 5 από εδώ με διαφορετικό πρόσημο, αλλά έχω 5 επί χ. Στην περίπτωση λοιπόν που έχω πολλαπλασιασμό, διαιρώ και τα δύο μέλη της εξίσωσης με τον συντελεστή του αγνώστου. Τον αριθμό μπροστά από τον άγνωστο χ δηλαδή. Άρα εδώ έχουμε 5 επί χ δια 5 ίσον 35 δια 5, άρα χ ίσον 35 δια 5 ίσον 7. Γ. 127 μείον χ ίσον 103. Ωραία. Άρα μείον χ ίσον 103 μείον 127. Άρα μείον χ ίσον μείον 24. Ωραία. Εδώ πέρα τι κάνω? Έχω το μείον χ. Αυτό ισούται με μείον 1 χ. Άρα ο συντελεστής του αγνώστου μου είναι το μείον 1. Άρα θα διαιρέσω και τα δύο μέλη της εξίσωσης με το μείον 1. Άρα μείον 24 δια μείον 1. Άρα φεύγει εδώ το μείον 1 και έχω χ ίσον πλην δια πλην μου κάνει συν. Έφυγε εδώ το πλην. Ωραία. Λοιπόν, πλην δια πλην μου κάνει συν, άρα το χ ισούται με 24. Για να τα βάλω και αυτά εδώ, να τα βλέπουμε. 2 λεπτά εδώ, ας το αλλάξω. Να το κάνω ίδιο, άρα χ ίσον 30. Ωραία, πάμε για την τέταρτη. 32 μείον χ ίσον 35. Ωραία. Άρα μείον χ ίσον 35 μείον 32. Άρα μείον χ ίσον 3. Διαιρώ με το μείον 1. Μείον 1 προς χ δια μείον 1 ίσον 3 δια μείον 1. Και εδώ μου βγαίνει χ ίσον συν δια πλην μας κάνει πλην χ ίσον μείον 3. Τώρα, εδώ θέλω κάτι να δείτε. Το χ ισούται με μείον 3. Ναι, το κρατάμε αυτό. Θέλω λοιπόν να πάω πίσω στο δέλτα. Ωραία. Εδώ λοιπόν στο δέλτα έχω, μάλλον 2 λεπτάκια να το φτιάξω. Λοιπόν, είναι εδώ κενό. Και έχουμε, λίγο να τη φτιάξω έτσι, ωραία. Έχουμε το κενό
Και κρατάμε, όπως σας είπα πριν, χ ίσον μείον 3. Ωραία. Εδώ πώς θα το βάλω το μείον 3? Πολύ απλά σε παρένθεση. Ναι. Όχι απευθείας, θα το κλείσω σε παρένθεση. Και μάλιστα αυτό έτσι για την ιστορία, όταν φύγει η παρένθεση, επειδή έχει μείον μπροστά, θα γίνει συν. Δηλαδή 32 συν 3 ίσον 35. Πάω στην ε. Ωραία, η ε μου λέει, για να δω λίγο, 14 και χ ίσον 5. Ωραία. 14 συν χ ίσον 5. Άρα χ ίσον 5 μείον 14. Άρα χ ίσον μείον 9. Το κρατάμε, χ ίσον μείον 9. Για πάμε πάνω πάλι. Το χ είναι ίσον με μείον 9. Άρα εγώ έκανα το ίδιο πριν. Ωραία. Άρα, αφού το χ είναι μείον 9, θα το βάλω σε παρένθεση. Για να κρατήσω αυτό το συν απ' έξω και πάλι θυμόμαστε όταν βγει η παρένθεση, επειδή έχω μπροστά συν, δεν αλλάζει το πρόσημο, θα γράψω 14 μείον 9 ίσον 5. Πάμε για την τελευταία. 2 επί χ συν 3 ίσον 17. Ωραία. Λεπτά, παιδιά. Ωραία. Οκ. Το πάμε και κάτω αυτό. Το έχουμε εδώ. Τι κάνω εδώ? Τα ίδια. 2χ ίσον 17 μείον 3. Με άλλο πρόσημο. 2χ ίσον 14 και μετά διαιρώ με το συντελεστή του αγνώστου. Άρα 2χ δια 2 ίσον 14 δια 2, άρα χ ίσον 7. Οπότε χρησιμοποιώντας τις λύσεις όλων αυτών των εξισώσεων, πηγαίνουμε πάνω και γράφουμε τη λύση. Όταν έχουμε αρνητικούς αριθμούς, σε παρένθεση. Αυτό είναι όλο. Στο επόμενο βίντεο η άσκηση 2.